Πολύ καλημέρα σας. Βρισκόμαστε στις εγκαταστάσεις του Δήμου Εορδαίας, όπου σήμερα έχει γίνει η παράδοση ενός μικρού φορτορτή της Ελτράκ, επίσημου αντιπροσώπου της Caterpillar. Υπεύθυνος να μας μιλήσει είναι ο υπεύθυνος πωλήσεων Βορείου Ελλάδος, κύριος Γεωργιάδης Παναγιώτης. Καλημέρα και από μένα. Είμαι ο Παναγιώτης ο Γεωργιάδης, είμαι σύμβουλος του τμήματος πωλήσεων της Ελτράκ, του επίσημου αντιπροσώπου της Caterpillar στην Ελλάδα. Διπλά χαρούμενος σήμερα. Παραδίδουμε ένα μικρό φορτωτή πλάγιας ολίσθησης Caterpillar, ένα από τα καλύτερα μοντέλα μας στο Δήμο Εορδαίας, που τυχαίνει να είμαι και δημότης. Οπότε καταλαβαίνετε, είμαι διπλά χαρούμενος, γιατί παραδίδουμε ένα μηχάνημα πολύ αξιόπιστο στο Δήμο εδώ για τις υπηρεσίες των πολιτών, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Το μηχάνημα είναι ένας μικρός φορτωτής πλάγιας ολίσθησης και παραδίδεται μαζί με δύο παρελκόμενα για χιόνια, μία σκούπα για καθαρισμό δρόμων και έναν επιπλέον κάδο πολλαπλών χρήσεων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις δηλώσεις, κύριε Γεωργιάδη. Και εμείς ευχαριστούμε.